Τι είναι τα εγκεφαλικά κύματα θ? Φαντάσου για λίγο τον εγκέφαλό σου σαν ένα μουσικό όργανο. Κάθε στιγμή παίζει διαφορετικές νότες που τις ονομάζουμε εγκεφαλικά κύματα. Κάποιες νότες είναι γρήγορες, έντονες, γεμάτες σκέψη και ανάλυση. Άλλες είναι αργές, βαθιές, γαλήνιες και κάπου ανάμεσα σε ύπνο και ξύπνιο βρίσκονται τα κύματα θ. Σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσουμε τι ακριβώς είναι τα εγκεφαλικά κύματα θ, πότε εμφανίζονται, γιατί συνδέονται με χαλάρωση, δημιουργικότητα και εσωτερική θεραπεία και πώς μπορείς ήπια και με ασφάλεια να τα ενισχύσεις στην καθημερινότητά σου. Σε προσκαλώ να καθίσεις κάπου άνετα, να πάρεις μια απαλή αναπνοή και ας μπούμε στον κόσμο των θ. Τι είναι γενικά τα εγκεφαλικά κύματα? Ο εγκέφαλός σου αποτελείται από δισεκατομμύρια νευρικά κύτταρα, τους νευρώνες. Όταν οι νευρώνες επικοινωνούν μεταξύ τους, δημιουργούν μικροσκοπικά ηλεκτρικά σήματα. Όταν αυτά τα σήματα συγχρονίζονται, σχηματίζουν αυτό που ονομάζουμε εγκεφαλικά κύματα. Οι επιστήμονες μετρούν αυτά τα κύματα και τα εκφράζουν σε Hertz, δηλαδή κύκλους το δευτερόλεπτο. Γενικά μιλάμε για 5 βασικές κατηγορίες εγκεφαλικών κυμάτων. Πρώτα τα δέλτα, τα πιο αργά που συνδέονται με βαθύ ύπνο, τα θ, αυτά που θα αναλύσουμε σήμερα, τα α που συνδέονται με ήπια χαλάρωση, δηλαδή κλειστά μάτια και ηρεμία, τα β που σχετίζονται με εγρήγορση, γρήγορη σκέψη, ανάλυση, αλλά και στρες όταν είναι σε υπερβολικό βαθμό. Και τέλος τα γ που είναι πολύ γρήγορα κύματα και συνδέονται με έντονη επεξεργασία πληροφοριών. Κάθε μία από αυτές τις συχνότητες συνδέεται με διαφορετικές καταστάσεις του νου και του σώματος. Τι είναι συγκεκριμένα τα κύματα θ? Τα εγκεφαλικά κύματα θ είναι αργά κύματα. Είναι πιο γρήγορα από τα δέλτα, αλλά πιο αργά από τα α. Βρίσκονται δηλαδή κάπου στη ζώνη του λυκόφωτος, ανάμεσα στο βαθύ ύπνο και στην πλήρη εγρήγορση. Στους ενήλικες, τα θ εμφανίζονται κυρίως σε καταστάσεις βαθιάς χαλάρωσης, στα πρώτα στάδια του ύπνου ή όταν μισοκοιμόμαστε, ίσως κατά τη διάρκεια ενός διαλογισμού ή όταν ονειροπολούμε και κάνουμε κάτι μηχανικά, έτσι σε αυτόματο πιλότο. Συχνά λέμε ότι τα β είναι μια γέφυρα ανάμεσα σε συνειδητό και υποσυνείδητο. Σε αυτή την κατάσταση, ο εξωτερικός θόρυβος χαμηλώνει και έρχονται στην επιφάνεια εικόνες και μνήμες. Ίσως συναισθήματα ή ιδέες που συνήθως δεν ακούμε μέσα στην ταχύτητα της καθημερινότητας. Σε επίπεδο εγκεφάλου, τα θ σχετίζονται ιδιαίτερα με τον υπόκαμπο και δομές που εμπλέκονται στη μνήμη, τη μάθηση και την πλοήγηση στο χώρο. Πότε βιώνουμε φυσικά τα θ? Πολύ πιθανό να έχεις μπει σε κατάσταση θ χωρίς καν να το ξέρεις. Για παράδειγμα, εκείνες οι στιγμές λίγο πριν αποκοιμηθείς ή αμέσως όταν ξυπνάς, που είσαι ανάμεσα σε όνειρο και πραγματικότητα. Όταν ονειροπολείς, κοιτάς το κενό και αφήνεις το μυαλό σου να ταξιδεύει. Όταν κάνεις κάτι μηχανικά, όπως περπάτημα, ντους ή οδήγηση σε γνωστή διαδρομή και ξαφνικά σκάει μια ιδέα από το πουθενά. Στη διάρκεια ενός βαθύ διαλογισμού ή πρακτικής χαλάρωσης, όπου νιώθεις ότι βυθίζεσαι γλυκά. Αυτές οι στιγμές δεν είναι τυχαίες. Ο εγκέφαλος αλλάζει κύματα ανάλογα με το τι χρειάζεσαι. Δράση, ξεκούραση, επεξεργασία, όνειρο. Τα θ είναι η φάση όπου το σύστημα κατεβάζει ταχύτητα για να επεξεργαστεί, να θεραπεύσει και να δημιουργήσει. Γιατί μας ενδιαφέρουν τα θ? Τα θ κύματα έχουν συνδεθεί με μία σειρά από σημαντικές λειτουργίες του νου και της ψυχής. Τα πιο γνωστά ωφέλη είναι η βαθιά χαλάρωση και μείωση του στρες.
Όταν αυξάνεται η δραστηριότητα θ, ο εγκέφαλος περνά σε μία κατάσταση βαθύτερης ηρεμίας, με λιγότερο θόρυβο σκέψεων. Έρευνες σε πρακτικές όπως ο διαλογισμός δείχνουν ότι ακόμη και σύντομες συνεδρίες μπορούν να αυξήσουν σημαντικά τη δύναμη των θ κυμάτων και να σχετίζονται με μείωση στρες και βελτίωση ευεξίας. Σε μία μελέτη καταγράφηκε περίπου 29% αύξηση της συνολικής ισχύως των θ κυμάτων μετά από σύντομη καθοδηγούμενη πρακτική διαλογισμού. Τα θ είναι στενά συνδεδεμένα με τη μνήμη, ειδικά με τη διαδικασία που ο εγκέφαλος μετατρέπει τις καθημερινές εμπειρίες σε μακροπρόθεσμες μνήμες. Κατά τη διάρκεια συγκεκριμένων σταδίων ύπνου και χαλάρωσης, τα θ βοηθούν τον εγκέφαλο να τακτοποιήσει όσα έζησες και έμαθες μέσα στη μέρα. Πολλοί άνθρωποι αναφέρουν ότι οι καλύτερες ιδέες τους έρχονται στο ντους, στη βόλτα ή σε μια ήρεμη στιγμή. Αυτό ταιριάζει με τα ευρήματα ότι τα θ συνδέονται με στιγμές έμπνευσης, δημιουργικής σύνδεσης, ιδεών και διαισθητικών αχά στιγμών. Σε θ κατάσταση, ο εγκέφαλος φαίνεται να έχει μεγαλύτερη πρόσβαση σε βαθύτερα συναισθήματα και μνήμες, διευκολύνοντας την επεξεργασία και την απελευθέρωσή τους. Πολλές θεραπευτικές προσεγγίσεις που δουλεύουν με χαλάρωση και καθοδηγούμενες εικόνες ή ήπια ύπνωση αξιοποιούν ακριβώς αυτό το παράθυρο πρόσβασης στο υποσυνείδητο. Για πολλούς ανθρώπους, οι καταστάσεις θ συνδέονται με αίσθηση ενότητας, διαίσθησης και πνευματικής επαφής. Είτε αυτό ονομάζεται ανώτερο εγώ, ψυχή, είτε απλά βαθιά εσωτερική σοφία. Τι δείχνει η επιστήμη για το διαλογισμό και τη θ? Τα τελευταία χρόνια, πολλές μελέτες έχουν εξετάσει πώς πρακτικές όπως ο διαλογισμός επηρεάζουν τα εγκεφαλικά κύματα. Σε μια ερευνητική εργασία για μια σύντομη καθοδηγούμενη πρακτική διαλογισμού παρατηρήθηκε σημαντική αύξηση της δραστηριότητας θ σε διάφορες περιοχές του εγκεφάλου, ακόμη και σε αρχάριους ασκούμενους, μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Άλλες μελέτες πάνω σε τεχνικές χαλάρωσης δείχνουν ότι η βαθιά χαλάρωση δεν αυξάνει μόνο τα α, αλλά συχνά συνδέεται ακόμη πιο σταθερά με ενίσχυση των θ κυμάτων, υποδηλώνοντας μια κατάσταση μειωμένης υπερδιέγερσης του εγκεφάλου, κάτι ιδιαίτερα σημαντικό για άτομα με άγχος ή δυσκολία ύπνου. Αυτά τα ευρήματα ενισχύουν την ιδέα ότι δεν μιλάμε για κάτι μυστικιστικό, αλλά για μετρήσιμες αλλαγές σε λειτουργία του εγκεφάλου. Πώς μπορείς να ενισχύσεις ήπια τα θ? Δεν χρειάζεται περίπλοκο εξοπλισμό για να έρθεις πιο συχνά σε κατάσταση θ. Υπάρχουν απλές, ήπιες πρακτικές. Ήπιος διαλογισμός αναπνοής. Να καθίσεις άνετα, να κλείσεις τα μάτια σου και να παρατηρήσεις την αναπνοή σου. Υπάρχει μουσική και τονικότητα που έχουν σχεδιαστεί σε συχνότητες, με στόχο να υποστηρίξουν την πρόσβαση σε θ καταστάσεις. Αυτά μπορούν να είναι ένα βοηθητικό εργαλείο, αλλά δεν χρειάζεται να τα θεωρούμε το μαγικό κουμπί. Η εσωτερική σου πρόθεση, η χαλάρωση του σώματος και η αναπνοή παραμένουν ο πυρήνας. Σημαντικές διευκρινήσεις και όρια. Παρότι τα θ κύματα συνδέονται με θεραπεία, έμπνευση και χαλάρωση, αξίζει να θυμάσαι μερικά πράγματα. Τα θ δεν είναι διακόπτης με on και off. Ο εγκέφαλος κινείται φυσικά ανάμεσα σε διάφορα κύματα μέσα στη μέρα. Δεν χρειάζεται να κυνηγάς συνεχώς τη θ κατάσταση. Αν κουβαλάς τραύματα ή έντονα συναισθήματα, το να μπαίνεις σε βαθιά χαλάρωση μπορεί να φέρει στην επιφάνεια υλικό για επεξεργασία. Σε αυτή την περίπτωση, η υποστήριξη από έναν ειδικό μπορεί να είναι πολύ βοηθητική. Δεν είναι μόνο θέμα εγκεφαλικών κυμάτων, διατροφής, ύπνου ή κίνησης. Όλα επηρεάζουν το νευρικό σου σύστημα και τη δυνατότητα
του να χαλαρώνεις πραγματικά. Ας συνοψίσουμε απαλά. Τα εγκεφαλικά κύματα θ είναι αργά κύματα και εμφανίζονται σε καταστάσεις βαθιάς χαλάρωσης, ελαφρού ύπνου, διαλογισμού και ονειροπόλησης. Συνδέονται με χαλάρωση, μείωση στρες, μνήμη και μάθηση, δημιουργικότητα, διαισθητική σκέψη και συναισθηματική επεξεργασία. Έρευνες σε διαλογισμό και τεχνικές χαλάρωσης δείχνουν ότι ακόμη και σύντομες απλές πρακτικές μπορούν να αυξήσουν τη δραστηριότητα θ και να υποστηρίξουν την ψυχική και σωματική ευεξία. Κάθε φορά που επιτρέπεις στον εαυτό σου λίγα λεπτά ηρεμίας, συνειδητής αναπνοής ή απαλής ενδοσκόπησης, δίνεις στον εγκέφαλό σου την ευκαιρία να περάσει σε αυτή τη γλυκιά ενδιάμεση ζώνη. Εκεί όπου οι σκέψεις ησυχάζουν, η διαίσθηση δυναμώνει και η εσωτερική σοφία μπορεί να ακουστεί πιο καθαρά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μου σε αυτή την εμπειρία, γνωρίζοντας τώρα ότι βαθιά μέσα μας υπάρχει πάντα αυτή η πρόσβαση σε ήρεμες καταστάσεις. Ολοκληρώνουμε λοιπόν για σήμερα παίρνοντας μαζί αυτή τη γνώση. Ο εγκέφαλός σου ξέρει πώς να χαλαρώνει. Εσύ απλά χρειάζεται να δίνεις χώρο.